Raw rap is raw rap. Raw rap is raw rap, raw rap. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα τι έχει γίνει. Έχουν πατήσει πάνω σε αυτή την παραγωγή. Έχουν πατήσει παιδιά που έχουμε ραντομάτει. Είναι heavy, weight heavy, μπάρες made full of setup. Καφέ μου παραφορμή, για κάθε τους παρατροπή. Μπαίνω στο πλήθος χαμένος, φυγμένος, δεμένος, κομμένος, γραμμένος σωστά. Φρούτε κατά, στο χέρι κατά, να τα φινιά δεν παίζουνε σαν πρόσωπα. Κάθε φορά και το δίνανε μπαίνω πιο πάνω. Κοίτα πως γράφει και όταν αποφεύγω το φρένο και πάτα τον γκάζ λίγο παραπάνω. Είμαι βελάκι, πετάω προς τόφο, με σκοπό τα όνειρά μου να υφάνω. Και έφυγα τόσο ψηλά που τώρα κυνηγάω να κολλήσει μου ρίς αεροπλάνο. Να κυκλώνω και κυκλώνω rappers μέσα από τον στίχο. Έχω rap που το beat πάει και freestyle που με τρίχω. Θεωρώ ούτως ή άλλως αν που με ρώτησες και πες Σαϊφερόπουλο. Σίγουρα δεν θα, πιστεύω ότι δεν θα έβαζα μόνο ένα. Δηλαδή... Θα το παίζεις fit. Θα το παίζα fit, μάντο. Εγώ θεωρώ αυτούς τους τρεις. Αυτοί τρεις. Raw rap is raw rap. Στον κόσμο δίνω το συναίσθημά μου και την αντίληψή μου προς ό,τι εκλαμβάνω εγώ από τον έξω κόσμο, ας πούμε. Τώρα κλείνω λίγο τα μάτια και τα αυτιά μου στον εσωτερικό με αυτό, σε αυτά που λέω ότι δεν μπορώ και απλά το κάνω. Απλά το κάνω και... Γράφω κυρίως για να εκφραστώ και γράφω και πολύ κυρίως για να ξεχαστώ κιόλας. Καλώς τα γαλλιά. Εγώ είμαι ο Φάνης. Χάρηκα πολύ, συγχαρητήρια κιόλας. Να είστε καλά. Ο Φάνης. Χάρηκα, καλώς ήρθατε. Συγχαρητήρια σε όλους. Φίλε, δεν ξέρω πώς το περιγράψω. Εντάξει, ήταν. Τι να σου πω, τώρα είμαι στη δουλειά, έχω κάνει το διάλειμμά μου, τρώω μακαρόνια με κιμά. Συγκεκριμένα. Σκάει τηλέφωνο, βλέπω Άντι, σηκώνω, λέω έλα ρε αδερφέ, μου λέει δεν είμαι ο Άντι. Λέω ποιος είναι, μου λέει ο Φάνης, ξέρω εγώ. Ρε φίλε, αυτή τη στιγμή με βρίσκεις στη δουλειά και τι να σου πω, έχω χάρη πάρα πολύ που το ακούω. Εντάξει, να ξέρεις με έχεις φτιάξει τη μέρα. Μου λέει σε έχω διαλέξει, μου λέει μπήκε στο σκότωσες και εγώ είμαι τώρα σε φάση να με πήρε ο παραγωγός από το beat, ότι του άρεσε αυτό που έκανα και είχα τρελαθεί ρε φίλε, είχα τρελαθεί, ένιωθα εκείνη την ώρα απλά σαν να πετάω, σαν να αιωρούμε, δεν ήξερα πώς θα το διαχειριστώ, τα είχα πάθει όλα. Δεν ξέρω, σου λέω, ήταν ντόπα το συναίσθημα, εκεί πέρα ήταν ντόπα, ήμουνα την υπόλοιπη μέρα ήταν σαν να μου έχεις βάλει μήτρο, σε όλα, σε ό,τι έκανα. Αθήνα ακούω beats, φοράω τα πιο γρήγορα six. Τα flow αυτά δεν είναι flows, αν δεν χορεύω στα kicks, please. Μου το κάνεις kids, στείνω την ψυχή μου εδώ. Δες το σαφόρο τιμής, κάθε φορά που το δίνω ανεβαίνω πιο πάνω. Κοίτα πως γράφω το ένα που φεύγω το φρένο και πάντα το βγάζει λίγο παραπάνω. Είμαι βελιάκι, πετάω προς τόχο, με σκοπό τα όνειρά μου να υφάνω. Και φύγα τόσο ψηλά που τώρα κυνηγάω να κολλήσει μου ρίς αεροπλάνο. Παίζω να φύγω μπροστά και έχω ένα θέμα να γράφω καλύτερα και να το κάνω σωστά. Boom bap, ρόλ. Να το σπάσουμε στο... Συμφωνείτε? Ναι. Ανακυκλώνω και κυκλώνω rappers μέσα από τον στίχο. Έχω ήχο να προσφέρω, μάχο και κλειστώ τον κύκλο. Τόσα flows να σου δώσω να κυλάνε μες στο πλήθος. Ήχος ήθους δεν το βλέπω πλέον, οι rappers βρήκαν ήχο. Ξεσκαλώνω από τη σούρα, από τσίπουρα και πουρα. Αλάτι και πιπέρι μες στο πιάτο σαν κοκούρα. Μπαίνω στο πλήθος χαμένος, σηκώνος, δεμένος, κομμένος, γραμμένος σωστά. Φρούτε κατά, στο χέρι κατά, να παιχνίδια δεν παίζουνε σαν πρόσωπα. Τσουράω το πρωί, καθόλου να σκέψει και που πάμε μετά. Είμαστε τώρα που τώρα με θέλει συγκρίσμα και άστο μετά. Παιδιά, πήρατε μια γεύση, μπράβο, παρακαλώ. Μπράβο ρε, μπράβο. Θα βγει ωραίο, θα βγει ωραίο. Πολύ καλή. Θα τρέχω, και σειρά να δείξει και τους τρεις σας, γιατί είστε και οι τρεις πολύ. Κοίταξε να δεις τώρα τι γίνεται. Είναι από εκείνες τις φορές που αυτό που ακούς δεν περιμένεις ότι τελικά θα βγει τόσο καλό. Από μένα να ευχαριστώ προκαταβολικά για αυτό που θα βγάλετε. Και εγώ σαν ρεχολίπτης, ένα ευχαριστώ για αυτό που ακούσαμε και θα απολαύσουμε τώρα στην γράφη. Λοιπόν, μικρέ, πάμε μέσα εσύ. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να πάρουμε στάθμες. Όπως είπα πριν, άλλες στάθμες σου στέλνω εσένα μέσα και άλλες παίρνουμε εμείς σαν τεχνική. Και να σου πω, είναι το ίδιο πράγμα που έγινε πριν, έτσι. Δηλαδή, δεν είναι καμία διαφορά. Ναι, δεν σκέφτεσαι κάτι. Πάμε. Yeah. Yeah. Είμαι Αθήνα, ακούω beats, φοράω τα πιο γρήγορα six. Τα flows αυτά δεν είναι flows, δεν χορεύουν στα kicks, please. Μη μου το κάνεις kids, φτύνω την ψυχή μου εδώ. Δες το σαφόρο τιμής, κάθε φορά που το δίνω ανεβαίνω πιο πάνω. Κοίτα πως γράφει το όταν αποφεύγω το φρένο και πάτα τον γκάζ λίγο παραπάνω.
Μου λες τι θες στα ακουστικά σου. Θέλω λίγο το beat παραπάνω. Τέλεια, πάμε! Λοιπόν, πάμε για rec. Πάμε αν μπορείς να το βγάλεις και one take. Είμαι Αθήνα, ακούω beats, φοράω τα πιο γρήγορα six. Τα flow αυτά δεν είναι flows αν δεν χορεύουν στα kicks, please. Μη μου το κάνεις kicks, φτύνω την ψυχή μου εδώ. Στο σαφόρο τιμής, κάθε φορά που το δίνω ανεβαίνω πιο πάνω. Κοίτα πως γράφει το τένα, αποφεύγω το φρένο και πάτα τον γκάζ λίγο παραπάνω. Είμαι βελιάκι, πετάω προς στόχο, με σκοπό τα όνειρά μου να εφάνω. Και φύγα τόσο ψηλά που τώρα κυνηγάω να κολλήσει μου ρίσ αεροπλάνο. Παίζω να φύγω μπροστά και έχω ένα θέμα να γράφω καλύτερα και να το κάνω σωστά. Και έχω φετίχ να την πιάνω την άλλη από τα μαλλιά. Μετά να σκορώ στο κεφάλι σου και να πεμβαίνω. Είμαι καλός γενικά στο να μπαίνω. Στο τρίτο επίπεδο μέσα στο Inception, β' βιδές και βγαίνω. Φτύνω στο mic σαν ρεμίκτον, το σώμα σου είναι σαν ζαμπόν. Σεβασμό σε όλα τα γκαρσόν, βάλτε μου σκιστή διαπάσον. Που πουλιά με φορά τα μπον, σκάω με τρίφ σαν αιμοσόν. Σκάω στο σπίτι σου, νομίζεις πως είμαι σο. Γράφω ραπ οπότε έτσι έχω μάθει να στιχωνώ. Έχω ένα σώμα τσάλι με κρυπτονιτή τον πόνο. Είμαι ο Clark Kent, δεν μπαίνω καν μες στο bed. Η ζωή μου ένα set, δεν ξέρω τι θα πει το rest. Και ήτανε one take. Και ήτανε one take, στο είπα. Και ήτανε one take. Ήτανε, Πάμε, εντάξει, μπατς. φωνάζω πολύ γενικά. Δεν Να χαράεις. άμα είναι κάτι Πιο πολύ φωνάζω εγώ. δεν υπάρχει λάθος. Αν είναι κάτι που μας χτυπάει εμάς άσχημα, θα στο πούμε. Τον πρώτο μου στίχο τον έγραψα το 2020, εκεί στις αρχές που ήταν η καραντίνα. Έγραψα σε ένα χαρτί, είδα ότι μου άρεσε, ξέρω εγώ πώς πάταγε και πώς φαινόταν και λέω ας το προσπαθήσω. Ναι, θέλεις εδώ που τελειώνει να το κόψω, να πάρω αυτό το πίσω. Ένα σετ. Το μπλε σου γαμάει τέλος. Βρίζα. Έφυγα. Κάκαρο. Κάτσε να πάμε λίγο τα... Και γενικά εγώ έχω όχι μόνο με τα δικά μου, με όλα τα κομμάτια που θα ακούσουν, τα συνδέω με περιόδους της ζωής μου. Τα συναισθήματα που είχα εκείνη την περίοδο, τα συνδυάζω και με χρώματα. Οπότε τα τραγούδια μετά από λίγο έχουν και όψη. Για πάμε παιδες. Έχεις να πεις κάτι, λοιπόν. Πάμε. Πάμε. Δεν θέλουμε καθόλου τραγουδιστό. Ξέρω. Ωραία, ωραία, ωραία. Πάμε. Καθόλου ODB δηλαδή. Έλα. ODB, καθόλου. Όχι. Ωραία, ωραία. Βγάλ το ξερό. Ωραία, τέλεια, τέλεια. Ωραία. Ομό. Σκληρό, όπως το κάνεις εδώ. Πάμε. Ωραία. Πάμε. Πάμε για στάθμες. Πρώτα τι παίζει να αλλάξουμε λόγω της χρειάς. Ωραία, ωραία. Ωραία, πάμε. Είμαι ο Clark Kent, δεν μπαίνω καν μες στο bed. Η ζωή μου ένα σετ, δεν ξέρω τι θα πει το rest. Ανακυκλώνω και κυκλώνω rappers μέσα από τον στίχο. Έχω ήχο να προσφέρω, μα έχω και κλειστό τον κύκλο. Τόσα flows να σου δώσω να κυλάνε μέσα στο πλήθος. Ίχνος ήθους δεν τον βλέπω πλέον. Οι rappers βρήκαν τείχο, ξυσκαλώνω από τη σούρα. Από τσίπουρα και πουρα. Αλάτι και πιπέρι μες στο πιάτο σον κοκούρα. Στα μούτρα το νερό για να ξυπνήσει από το όνειρο. Βίωση σε κάθε τείχο είναι όνομα και επώνυμο. Επωνυμίες όχι δεν τις κυνηγάμε. Είναι state of elevation, boy of creation. Δημιουργώ και καταστρέφω, φτιάχνω compilation. Δεν με καταλαβαίνουν, είμαι από άλλο dimension. Κάπου στο κέντρο καπνίζω από το καλό και το γυρνάω πάντα σε όποιον μπορώ να εμπιστευτώ. Γι' αυτό είναι εξηγήσου η γραμμή σου. Το νου σου δεν έχει τιμή για να πουλήσει τη τιμή σου. Από το 6 μέχρι την αιωνιότητα είμαι πιτσιρικάς με μια ανώτερη οντότητα. Καταγράφω κάθε σκέψη με ποιότητα. Ξέρω πως να το κάνω αφού πιάνω κάθε συχνότητα. Γαμό! Για μας είναι γαμό. Ίσως και τώρα να έχω κάνει κάποια βήματα, δεν τα βλέπω για να πω ότι έκανα μια εξέλιξη. Οπότε ίσως άμα έρθει και άμα έρθει η ώρα αυτής της εξέλιξης να μην την αντιληφθώ. Αυτό ας πούμε το σημερινό είναι ένα καλοπάτι. Άμα ας πούμε κάτι σαν το σημερινό μου αρκεί. Καταγράφω κάθε σκέψη με ποιότητα, ξέρω πως να το κάνω αφού πιάνω κάθε συχνότητα. Θέλω να νιώσει το πώς αντιλαμβάνομαι τον κόσμο. Δεν μπορεί άλλος να είναι στο μυαλό σου όταν γράφεις κάτι, ειδικά όταν γράφεις κάτι που έχει μια ιστορία πίσω. Και απλά πετάς 2-3 λέξεις και το περιγράφεις. Οπότε ο άλλος δεν μπορεί να καταλάβει ακριβώς τι θέλεις να πεις. Είναι δύσκολο να πιάσει ακριβώς το νόημα. Φιλάκια αγώνα μου. Αρκετά πολύ επεισόδια. Καβιάρι μου. Να είσαι όμορφος. Να παραμένεις. Με κάλυψες, εντάξει. Αχ. Τεστ. Λοιπόν. 1-4 το πανηγυρτζίδικο θέλουμε. Πατάω ένα play, να πάρουμε στάθμες και να... Τώρα δεν ακούω και τη φωνή μου καλά. Θα σε δώσω εγώ.
Τη φωνή σου έχω δώσει, όπως ήταν τα παιδιά, αλλά άμα θες πιο δυνατά, σου δίνω εγώ τώρα, περίμενε. Περίμενε, γιατί πρέπει να... Ξέρεις τι, ένα. Τα θέλω όλα πιο ψηλά. Ωραία, η παραγωγή κομπλέ και λίγο τη φωνή μου ακόμα. Τέλεια. Hey. Να. Hey. Ένα, δύο. Τέλειο. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, κούκλα μου, εγώ είμαι εντάξει με τσάφτες μου, εσείς είστε εντάξει, πάμε να το ευχαριστηθούμε πάλι. Από κάθε σκέψη με ποιότητα, ξέρω πως να το κάνω αφού πιάνω κάθε συχνότητα. Από την άκρη του σύμπαντος μέχρι την κόψη του νήματος είμαστε εδώ. Από την άκρη της Πάτρας μέχρι την άκρη της Αθήνας το ηχογραφώ. Έχω την τρέλα, έχεις τη δίψα. Πάμε μια γύρα για να χορτάσω. Ρουφιάνει στους δρόμους πολύ μπατσαρία. Δεν παίζει να ράξω, δεν παίζει να κάτσω. Εδώ που στη γύρα μου όλοι κοιτάνε να βρουν του πας. Για να του πούνε το πείμα απ' έξω. Ανοίγουν τα στόματα, πρέπει να πλέξω. Στην καταρκύλα που πας δεν θα πέσω κι ανήκει στο μέσο. Βολεύτηκες έστω. Έμαθα φθήνω να το παλέψω. Μόνος να χτίσω ό,τι μπορέσω. Νου μου πουλά σαλαμούρι και χρήμα. Πόσο να βγάζει το μήνα. Ζούμε Ελλάδα μαλάκα. Κύμα στο κύμα, ταλέντα αρχεία και στην ανεργία. Πολιτική, στη κομιθία. Πίσω από τα θεία δεν βρήκα εμένα τα πρόβατα όλα θυσία. Μπαίνω στο πλήθος χαμένος, συγμένος, δεμένος, κομμένος, δραμένος σωστά. Βρούνται κατά όσο κύριοι κατάνα, παιχνίδια δεν παίζουνε σαν προσωπά. Τους γράφω ποτήρι και αφήνω μια σκέψη και σκούπα μετά. Ζούμε στο τώρα, προχώραμε, θέλεις πείσμα και άστο μετά. One take, παιδιά, γράψαν όλοι one take. Ήτανε πάρα πολύ ωραίο session. Το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Και μακάρι να είναι πάντα έτσι τα πράγματα. Δηλαδή έχω μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένος. Και από τις μπάρες θεωρώ ότι η παραγωγή τα παιδιά δηλαδή την τίμησαν έτσι όπως έπρεπε. Οπότε ναι, ήταν τέλειο.